Είμαστε μαζί στην παραδεία, στην Γιώμα, και μετά πήγε σπίτι, κυριαρχά, και είπαμε και ο Χριστός. Εγώ πήγα ότι πριν ήμουν μόνος, δηλαδή, εγώ όλοι πήγα. Δεν ξέρω και ο μάλλον. Ας το μάλλον λογίζει τώρα. Έχεις μια φυλακή, για την υπόθεση που θα συμβαίνει δύο. Η υπόθεση της υποψίας θα θέσουμε πάνω στο μέτωπο της συνθέτης. Μάλιστα, είναι τελές. Θα σου πω την αλήθεια, άμα πω την αλήθεια, δεν έχω να πω τίποτα. Εσύ ήσουν μόνος στην παραδεία, έμαθες, εγώ αυτό έχω. Τώρα δείχνει τις αυτές και τις φίλες δεν μπορείς. Τώρα τις κυβερνήσεις, τις έσχουν και όλα. Τι δεν έπρεπε. Η αλήθεια αυτή τη φορά δεν βοηθάει. Τώρα μου λες